Αισθάνομαι την ανάγκη προκαταβολικά να ευχαριστήσω από καρδιάς τον πνευματικό προϊστάμενο του ναού πατέρα Χερουβίμ για την μεγάλη τιμή να παραχωρήσει βήμα στην ελαχιστότητά μου την μεγάλη ετούτη ημέρα. Αισθάνομαι όμως, αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί, την ανάγκη να πω πως υποκλίνομαι βαθιά για την υποδειγματική τάξη και ευλάβεια όλων σας. Υποκλίνομαι στους καλούς σας ιερείς, αλλά και στον κάθε ένα σας ξεχωριστά. Είσαστε ευλογημένοι. Εξήλθεν ο σπύρον του σπήρετων σπόρων αυτού, ακούσαμε σήμερα από τον Κύριό μας, θελκτικός και θεσπέσιος ο Θείος Λόγος. Σήμερα, ημέρα τιμής και μνήμης του ένδοξου μακεδονικού αγώνα, θα μιλήσουμε για σποριάδες, για άλλους σποριάδες, για αυτούς που βγήκαν και έσπηραν τον σπόρο της λευτεριάς στην πολύπαθη μακεδονική γη. Τους αξίζει κάθε τιμή και κάθε έπαινος με την δέουσα, την πρέπουσα μεγαλοπρέπεια και όχι με βιαστικές, γρήγορες και πρόχειρες εθιμοτυπίες. Στις αρχές του περασμένου αιώνα, κατά μεσής του μακεδονικού αγώνα, κάποιος ευφυής Έλληνας διπλωμάτης, προσπαθώντας να αφυπνίσει το κοιμισμένο ελληνικό κράτος, προτρέπει: «Ας πεύσουμε να σώσουμε την Μακεδονία και η Μακεδονία θα μας σώσει». Είναι ο Ίωνας Δραγούμης, Έλληνας υποπρόξενος στο μοναστήρι. Στην εποχή μας, λίγα χρόνια πριν, κάποιος λέει: «Η Μακεδονία θα σώσει την Ελλάδα, γιατί κάποια Ελλάδα αποφάσισε να αυτοκτονήσει. Και η Μακεδονία είναι αυτή που κρατά ψηλά τα λάβαρα, με τέτοιες ιστορίες, αναμνήσεις, με την ιστορική μνήμη καθάρια, χωρίς σκοπιμότητες, χωρίς υπολογισμούς, χωρίς έξωθεν εντολές, χωρίς υπαγορεύσεις. Γι' αυτό καλό θα ήταν όλοι οι Έλληνες να έρχονται από καιρού εις καιρόν στην Μακεδονία και να προσέχουν που πατάνε, γιατί σε κάθε βήμα μπορεί να πατήσεις χώμα ιερό, μπορεί να πατήσεις έναν τάφο, μπορεί να πατήσεις ένα λείψανο». Είναι ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Χριστόδουλος. Είναι διάσπαρτος ο τόπος από θυσία. Αυτή η θυσία μας δίνει ζωή, αυτή η θυσία μας συντηρεί και είναι το αντίδοτο της παγκοσμιοποίησης που θέλει όλα να τα ισοπεδώσει, να μην μιλάμε για αγώνες, να μην μιλάμε για θυσίες. Σεβαστοί πατέρες, αξιότιμοι κύριοι, δεν γνωρίζω αν παρευρίσκεται κάποιος, δημοτικοί σύμβουλοι, κύριοι εκπρόσωποι όλων των τοπικών αρχών, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι εκπαιδευτικοί, αγαπητά παιδιά, αγαπητοί μαθητές, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί όλοι. Στα αλήθεια είναι δύσκολο σήμερα, αν μη και επικίνδυνο, να μιλάει κάποιος σε εθνικές επετείους, σε γιορτές. Μία λέξη αρκεί να χαρακτηριστεί ακραίος, φανατικός, εθνικιστής και άλλα. Η πατρίδα κατάντησε μια παρεξηγημένη και συκοφαντημένη έννοια. Απάτριδες και πατριδοκάπηλοι, καθένας για τους δικούς του λόγους, την έχουν βάλει στο στόχαστρο και την σφυροκοπούν ανελαίητα. Ας είναι, σε πείσμα των καιρών επιμένουμε να μιλούμε για αγώνες, για θυσίες που εμπνέουν, συγκινούν και μας οδηγούν. Οι αγώνες του έθνους είναι ιεροί και δεν προσφέρονται για καπηλεία από κανέναν. Θυμόμαστε, σεβόμαστε, διδασκόμαστε από αυτούς. 1904-2025, 121 χρόνια γιορτάζουμε φέτος από την έναρξη της ένοπλης φάσης του Μακεδονικού αγώνα. Ξετυλίγουμε σύντομα σαν παραμύθι την ιστορία μας, ένα παραμύθι όμως αληθινό. Ζούμε σε μια ευλογημένη γωνιά της ελληνικής γης, στην πανέμορφη Μακεδονία μας, η οποία έχει πανάρχια ιστορία πολλών χιλιάδων χρόνων. Σαν πεντάμορφη νύμφη, πλούσια σε ομορφιές, πρικισμένη με ιστορία, με πολιτισμό, νύφη ζηλευτή η Μακεδονία μας, σε θέση κλειδί, πραγματικό σταυροδρόμι ανάμεσα Δύσης και Ανατολής. Δεν είναι δυνατόν να ξεφύγει τα ζηλόφθονα βλέμματα αυτών που σε κάθε εποχή ωραίγονται τις ομορφιές και τα θέλγητρά της και θέλουν να την κατακτήσουν. Υποφέρει πολλά η πολύπαθη και θρυλική του Αλεξάνδρου η χώρα. Στο διάβα των αιώνων γνωρίζει πολλούς κατακτητές, ζει πολλές σκλαβιές, μα οι Μακεδόνες δεν μπορούν να ζουν εσκλαβωμένοι.
Στην πολυκύμαντη και πολυχιλιετή ιστορία της, ένα μόνο επεισόδιο από τα πιο πρόσφατα είναι ο Μακεδονικός Αγώνας που τιμούμε τούτες τις μέρες κάθε χρόνο. Λίγα λόγια, ως ελάχιστο φόρο τιμής απέναντι σε εκείνους που έπεσαν για τη λευτεριά της, για τη λευτεριά μας, αλλά και απέναντι σε αυτούς που θα έρθουν, τους αγέννητους νεκρούς, καθώς λέει ο ποιητής, που θα παραλάβουν την σκητάλη και πρέπει να ξέρουν ατόφια, απαραχάρακτη και απαρασάλευτη την ιστορία. Στα τέλη του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα, η ακροτηριασμένη και ψυχοραγούσα Οθωμανική Αυτοκρατορία κρατά ακόμα σκλάβα την Μακεδονία μας. Οι συνθήκες και οι συγκυρίες καθυστερούν να σημάνουν για αυτήν το σήμαντρο της λευτεριάς 100 περίπου χρόνια. 100 περίπου χρόνια περισσότερη σκλαβιά, 500 στο σύνολο και όχι 400 όπως κακώς συνηθίσαμε να λέμε. 400 ήταν για τη Ρούμελη και το Μοριά, για μας ήταν 500 χρόνια. Και όταν επιτέλους οι συνθήκες οριμάζουν, ξεσπά αυτό που αποκαλούμε ένοπλη φάση του Μακεδονικού Αγώνα και συμβατικά οριοθετείται μεταξύ των χρόνων 1904-1908, δηλαδή ο διμέτωπος αγώνας των Ελλήνων εναντίον Τούρκων και Βουλγάρων για την απελευθέρωση της Μακεδονίας μας και την ένωσή της με τη μητέρα Ελλάδα. Στην Οθωμανική Αυτοκρατορία που καταρρέει, αρχίζει να εκδηλώνεται ένας σφοδρός ανταγωνισμός μεταξύ των εθνοτήτων των λαών της Βαλκανικής για την διεκδίκηση των εδαφών της. Θύμα αυτού του ανταγωνισμού πέφτει και η Μακεδονία μας. Με ακατάσχετη βουλημία πέφτουν πάνω της να την κατασπαράξουν, να την διεκδικήσουν, να τη σκλαβώσουν πριν ακόμα ελευθερωθεί. Απ' τη μια σκλαβιά στην άλλη. Δεν έχει φύγει ακόμη ο Τούρκος και δείχνει απειλητικά τα δόντια του ο Βούλγαρος. Στενάζουν για άλλη μια φορά οι Μακεδόνες από την Αγριάδα, την Φρίκη, τον Όλεθρο και την καταστροφή, που σκορπούν τα βουλγαρικά κομιτάτα που θέλουν σώνη και καλά να βαφτίσουν την Μακεδονία μας βουλγαρική. Έτσι ορίζουν τα συμφέροντα και η προπαγάνδα. Η Μεγάλη Βουλγαρία είναι το όχημα της Ρωσίας στην προσπάθειά της να εκπληρώσει τον προαιώνιο στόχο της, την έξοδό της στην Μεσόγειο. Θύμα για άλλη μια φορά η Μακεδονία μας. Και αυτό που οφείλει και δεν κάνει, την υπεράσπιση δηλαδή και απελευθέρωσή της, αυτό που οφείλει και δεν κάνει το αδύναμο, ισχνό, αρτηριοσκληρωτικό, φοβικό και ητοπαθές, λόγω και του άτυχου ελληνοτουρκικού πολέμου που είχε προηγηθεί το 1897, αυτό που οφείλει και δεν κάνει το ελληνικό κράτος, το κάνουν οι Έλληνες, οι απανταχού πανέλληνες, οι ένδοξοι Μακεδονομάχοι, από όλα τα μήκη και πλάτη της ελληνικής γης. Ντόπιοι Έλληνες Μακεδόνες, ελληνόφωνοι και σλαβόφωνοι, με την ίδια όμως ελληνική εθνική συνείδηση και ψυχή, αλλά και γενναίοι καπεταναίοι, ρουμελιώτες, μωραΐτες, κρήτες, στεριανοί, νησιώτες, άνθρωποι των γραμμάτων, αλλά και απλοί ξωμάχοι, πλούσιοι και φτωχοί, άνδρες παλικάρια, αλλά και γυναίκες, λιγερόκορμες, εύθραυστες κοριτσίστικες μορφές, νεαρές δασκάλισσες, με καρδιά λιονταριού, με αυταπάρνηση και γενναιότητα παλικαριού. Δεν διστάζουν να καούν σαν λαμπάδες, φωτίζοντας τον δρόμο της λευτεριάς. Οπλαρχηγοί ντόπιοι όπως ο καπετάν Κώτας, αλλά και γενναίοι καπεταναίοι από όλα τα μέρη της Ελλάδος, από μακριά όπως το τέλος Αγαπηνός, ο καπετάν Άγρας, διπλωμάτες όπως ο Ίωνας Δραγούμης, πρόξενοι όπως ο Λάμπρος Κορομιλάς, εκδότες όπως ο Δημήτριος Καλαποθάκης, κληρικοί όπως ο θρυλικός δεσπότης Καστορίας, Γερμανός Καραβαγγέλης, λαϊκοί, στρατιωτικοί, όλοι μαζί ενωμένοι. Σύσσωμοι για τον κοινό αγώνα, τον κοινό σκοπό, την απελευθέρωση της Μακεδονίας μας. Χύνεται αίμα πολύ, αίμα ελληνικό. Μαρτυρούν, θυσιάζονται πολύ. Ψυχές ευγενικές, με αξίες, με ιδανικά, με πίστη και φόβο Θεού, με αγάπη για την πατρίδα, με αυταπάρνηση, βάζουν το εγώ τους κάτω από το εμείς, το υποτάσσουν. Αφήνουν οικογένειες, γυναίκες, παιδιά, οικογενειακή θαλπορή, εγκαταλείπουν τα πάντα, δουλειές, υποχρεώσεις, περιουσίες, αλλά και ανέσεις, τιμές, δόξες, πλούτη, καριέρα, αξιώματα ορισμένοι από αυτούς και έρχονται στη Μακεδονία να θυσιαστούν. Ψυχές ευγενικές, με πνευματική καλλιέργεια, με ευαισθησίες, με Χριστό και Ελλάδα, στην καρδιά, στην ψυχή και στο νου. Τα εγκαταλείπουν όλα χάριν του χρέους, χάριν της πατρίδος. Να η διαφορά του πατριώτη από τον πατριδοκάπηλο. Ο πατριώτης θυσιάζεται για την πατρίδα. Ο δεύτερος θυσιάζει, πουλά την πατρίδα για τα συμφέροντά του. Την καπηλεύεται, την εκμεταλλεύεται, την εμπορεύεται.
Να γιατί στις καρδιές και στις συνειδήσεις μας δικαιούνται και κατέχουν περίοπτη θέση οι ήρωες του μακεδονικού αγώνα για την ανιδιοτέλεια και την αγνότητα των προθέσεών τους και για το μεγαλείο της αυτοθυσίας τους. Αποτελούν για μας πρότυπο και για τα παιδιά μας αληθινό πρότυπο φιλοπατρίας και λεβεντιάς. Να γιατί κλείνουμε ευλαβικά αγώνη καρδίας σε όλους τους ήρωες μακεδονομάχους που θυσιάστηκαν για να αναπνέουμε εμείς σήμερα ελεύθερα και για να τους καθιβρίζουν κάποιοι ελεύθερα. Και γι' αυτόν τον επιπλέον λόγο αποτείουμε ελάχιστο φόρο τιμής και ευγνωμοσύνη στη θυσία τους, γιατί αισθανόμαστε την ανάγκη να αποκαταστήσουμε τη μνήμη τους και να ζητήσουμε συγγνώμη για όσα βλάσφημα και εξευτελιστικά ακούγονται στις μέρες μας για τα πρόσωπα, τις προθέσεις, τις θυσίες τους. Τόσο αίμα κι ούτε ένα ευχαριστώ. Δεν είναι ληστές, ούτε εγκληματίες. Δεν είναι τζιχαντιστές, όπως δυστυχώς ακούγεται σήμερα, δυστυχώς ακόμα και από ημί ανεπίσημα χείλη. Ήρωες είναι και μάρτυρες της ελευθερίας μας. Προκαλεί ιδιαίτερο πόνο, είναι λυπηρό ότι η θυσία όλων αυτών των ηρώων και των μαρτύρων λιδωρείται, κοροϊδεύεται σήμερα από ορισμένους. Χαρακτηρίζονται με ταπεινούς και απέσιους χαρακτηρισμούς. Με τα μέτρα και τα σταθμά της εποχής, της διεθνοποίησης, της παγκοσμιοποίησης, της γελιοποίησης, σεβαστοί πατέρες, επιτρέψτε μου να πω, της γελιοποίησης των λαών και της ιστορίας τους, με τα μέτρα και τα σταθμά του συστήματος της νέας τάξης πραγμάτων και της νέας εποχής, είναι φανερό ότι έπαψαν πια να είναι, δεν θεωρούνται ήρωες. Σήμερα ήρωες είναι οι καρικατούρες των κινουμένων σχεδίων και τα τίποτα της τηλεόρασης, των τηλεοπτικών μας σκουπιδιών. Αυτοί είναι οι σημερινοί ήρωες, νέα ήθη, νέες προτεραιότητες. Σήμερα μας απασχολούν οι έκφυλες ταυτότητες και οι αλλαγές φύλου. Και όσοι ηρωικά αγωνίζονται και μάχονται για αυτά, αυτοί είναι οι σημερινοί ήρωες. Αλλά ας επιστρέψουμε στους αυθεντικούς, στους Μακεδονομάχους. Στη χωρία των μαρτύρων αλλά και των ηρώων, των αληθινών ηρώων του μακεδονικού αγώνα, σύμφωνα με το πρόσταγμα του Ίωνος Τραγούμη, φτάνουν πια οι μάρτυρες, τώρα χρειάζονται ήρωες. Σε αυτή τη χωρία μαρτύρων και ηρώων, πρώτος μεταξύ ίσων, ο Παύλος Μελάς, ο πρωτομάρτυρας, η μορφή σύμβολο και συνώνυμο του μακεδονικού αγώνα. Δεν είναι ο πρώτος νεκρός του αγώνα, ούτε ο τελευταίος, είναι όμως ο πιο επιφανής. Μετά από σύντομη μάχη και ανταλλαγή πυρών με τουρκικό απόσπασμα, αφήνει την τελευταία του πνοή στο χωριό Στάτιστα, επάνω στην διψασμένη για αίμα ηρώων ελληνική μακεδονική γη. Ημέρα Τετάρτη, 13 του Οκτώβρη, περί ώραν 5:30 του 1904, περί ώραν 5:30 απογευματινήν. Τον κλαίνε και οι πέτρες, στη Μακεδονία που τόσο αγάπησε και αγαπήθηκε από αυτήν. Τον μυρολογούν μάνες Μακεδόνισσες, τον θρηνεί και η Ελλάδα ολάκερη, και ο εθνικός ποιητής Κωστής Παλαμάς του γράφει κατά πώς του πρέπει. Ο θάνατός του λευτεριάς λείπασμα για την Μακεδονία. Αφυπνίζει τις κοιμισμένες συνειδήσεις, εγερτήριο σάλπισμα και εμβατήριο για να αναλάβει επιτέλους δράση και η ελληνική πολιτεία. Η ένοπλη φάση του μακεδονικού αγώνα τυπικά ολοκληρώνεται το 1908 χωρίς το ποθούμενο. Όμως χωρίς τον τετράχρονο αυτόν ένοπλο αγώνα, η απελευθέρωση της Μακεδονίας μας θα ήταν ανέφικτη. Με αυτήν την πάνδημη συμμετοχή των Πανελλήνων άνοιξε ο δρόμος για τη λευτεριά. Με αυτόν τον παλαϊκό ξεσηκωμό η δικαίωση δεν αργεί να έρθει. Το ποθούμενο, όπως προφητικά λέει 2,5 αιώνες πριν ο Άγιος και φωτιστής των σκλάβων, ο εθνομάρτυρας και εις Απόστολος του γένους Κοσμάς ο Αιτωλός, το ποθούμενο, η λευτεριά, φτάνει επιτέλους και για τη Μακεδονία. Με τους νικηφόρους Βαλκανικούς πολέμους του 1912-13, ένα μεγάλο μέρος της Μακεδονίας μας ανακτά επιτέλους την ελευθερία του. Το υπόλοιπο όμως μέρος της πολύπαθης Μακεδονίας γίνεται δυστυχώς για μια ακόμη φορά σπονδί στη θυσία των συμφερόντων. Γίνεται βορρά της διεθνούς διπλωματίας της προπαγάνδας και δυστυχώς γίνεται προγεφύρωμα για νέες περιπέτειες, νέες προκλήσεις, επιβουλές και παραχαράξεις της ιστορίας και της αλήθειας. Υπομένει πολλά και εξακολουθεί να υποφέρει η πολύπαθη Μακεδονία, όμως ζει και θα ζει η χώρα του Μεγαλέξανδρου. Για την ταυτότητά της ερίζουν, μαλώνουν πολλοί. Για την ταυτότητά της ακούμε πολλά ανιστόρητα, φρικιαστικά. Για την ταυτότητά της δεν χρειάζεται να μιλήσουν οι άνθρωποι. Μιλάει από μόνη της η μακεδονική γη. Την απάντηση την κρατά καλά κρυμμένη στα σπλάχνα της χιλιετίες τώρα. Οι επιγραφές, τα μάρμαρα, σε τούτα δω τα μάρμαρα
κακιά σκουριά δεν πιάνει. Τα αγάλματα, τα χρυσαφικά, τα κοσμήματα, τα νομίσματα, οι τάφοι, τα κτερίσματα των τάφων, τα ερείπια κτηρίων και ναών, ό,τι ανακαλύπτει και αποκαλύπτει η αρχαιολογική σκαπάνη, όλα μα όλα ελληνικά. Όλα μαρτυρούν την καταγωγή της, πιστοποιούν την ταυτότητά της, διαψεύδουν κατηγορηματικά τους πλαστογράφους. Σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, κυρίες και κύριοι, αγαπητά παιδιά, τα μηνύματα που εξακολουθεί να στέλνει και σήμερα ο Μακεδονικός Αγώνας είναι και πολλά και κρίσιμα και χρήσιμα. Κάνω θύμηση στην αγάπη σας πως στις μέρες μας, στην πολυτάραχη ετούτη εποχή και περιοχή μας, η ιστορία μας, η πολυβασανισμένη, βιάζεται, εκβιάζεται, ξαναβιάζεται, παραβιάζεται, βάλετε, διαβάλλεται, προσβάλλεται, εκχωρείται, παραχωρείται, παραποιείται, παραχαράσετε, παραγράφετε, διαγράφετε, ξεγράφετε, ξαναγράφετε, πλαστογραφείτε, λιδωρείτε, εμπέζετε και συκοφαντείτε και ξεπουλιέται όσο στα παζάρια της διεθνούς τρομοκρατίας, συγχωρέστε με, διπλωματίας ήθελα να πω. Από τους εμπόρους των εθνών που διαφεντεύουν τις τύχες των λαών. Καλό είναι και χρήσιμο να τα θυμόμαστε αυτά σήμερα, στον καιρό της αλωτρίωσης, της λύθης, της λησμονιάς, που ξεχάσαμε ποιοι είμαστε, που χάσαμε τον εαυτό μας, στον καιρό της αφροντισιάς, που αφήνουμε να μας κλέβουν ό,τι θέλει ο καθένας, ό,τι του λείπει. Μας κλέψαν αγάλματα, γεμάτα είναι τα μουσεία του κόσμου. Μας κλέψαν εδάφη, πατρογονική γη των πατέρων. Μας ακροτηρίασαν. Τώρα τελευταία επιχείρησαν να μας κλέψουν και μας έκλεψαν και την ταυτότητά μας, το όνομά μας, την ιστορία μας. Καλό είναι να αφυπνιστούμε πριν ξυπνήσουμε καμιά μέρα και τρίβουμε ολοσχερό στα μάτια μας. Καλό είναι και χρήσιμο να τα ξέρουμε αυτά, να τα θυμόμαστε, να ξέρουμε πόθεν ερχόμαστε και που υπάγουμε, να ξέρουμε ποιοι είμαστε, από πού καταγόμαστε και σε ποιους χρωστάμε την ελευθερία μας. Είναι χρέος μας ιερό να ξέρουμε την ιστορία μας. Λαοί που ξεχνούν την ιστορία τους είναι καταδικασμένοι να την ξαναζήσουν. Θα ξανακάνουν τα ίδια λάθη, θα ξαναπάθουν τα ίδια παθήματα. Γνωρίζοντας την ιστορία μας, θα είμαστε πάντα άξιοι της ελευθερίας μας. Τα μηνύματα που εξακολουθεί να στέλνει και σήμερα ο Μακεδονικός Αγώνας σε αυτή την ταραγμένη εποχή και περιοχή μας είναι και πολλά και κρίσιμα και χρήσιμα. Εμείς, οι γόνοι της Μακεδονικής γης και απόγονοι των Μακεδονομάχων, λέμε ναι στην συμφιλίωση και στην ειρηνική συνύπαρξη και συνεργασία των λαών. Η ειρηνική όμως συνύπαρξη και η συμφιλίωση είναι δυνατή μόνο με θεμέλιο λίθο τον αμοιβαίο σεβασμό. Λέμε ναι στην αλληλεγγύη μεταξύ των λαών, όχι όμως στην εκμετάλλευση οποιασδήποτε μορφής. Λέμε ναι στην ειρήνη, όχι στον πόλεμο. Ναι στην αντικειμενική προσέγγιση της ιστορίας, όχι όμως στην παραχάραξή της, όχι στο ξεπούλημα και ξέπλυμα της ιστορίας. Λέμε ναι στην ιστορική μνήμη, όχι στην εκδίκηση. Αγάπη μόνο, αγάπη για όλους, αλλά και μνήμη. Αγάπη και μνήμη. Ναι στην ιστορική μνήμη, ναι στην ιστορική αλήθεια, όχι στο ψέμα. Και η ιστορική αλήθεια είναι μία, όπως μία είναι και η Μακεδονία μας και είναι ελληνική. Αν σας κούρασαν, αν σας πίκραναν οι πικρές σκληρές αλήθειες, δεχτείτε παρακαλώ μαζί με τη συγνώμη μου και τούτο το τελευταίο μήνυμα. Θαρώ πως συμφωνείτε μαζί μου. Πως τα στρογγυλεμένα λόγια δεν ταιριάζουν ούτε με την ιστορία μας, ούτε με την ελευθερία μας. Γιατί χωρίς αμφιβολία η σημερινή επέτειος γιορτή της ελευθερίας μας είναι για μας. Πάντα άξιοι της ελευθεριάς μας, αδέρφια. Ζήτω ο ένδοξος Μακεδονικός Αγώνας, ζήτω η θρυλική και ένδοξη Μακεδονομάχη μας, ζήτω η θρυλική και ένδοξη και ελληνικότατη Μακεδονία μας. Σας ευχαριστώ.